Ανακάλυψε το επίπεδο του λεξιλογίου σου στα αγγλικά απλά και εύκολα μέσα από αυτό το βίντεο. Έχω συγκεντρώσει 10 βασικά ρήματα επίπεδου A2, Α2. Εσύ πόσα από αυτά ξέρεις ήδη? Γεια! Είμαι η Μαρία και αυτό είναι το Second Chance English. Η ευκαιρία σου να μάθεις αγγλικά από την αρχή απλά και εύκολα. Στο σημερινό μας μάθημα θα δούμε μαζί 10 χρήσιμα ρήματα που χρησιμοποιούμε καθημερινά για την επικοινωνία μας και που, αν γνωρίζεις ήδη, δείχνουν ότι έχεις φτάσει στο επίπεδο A2, δηλαδή ότι έχεις ανέβει από το επίπεδο του απόλυτα αρχάριου λίγο παραπάνω. Και αν δεν τα γνωρίζεις, είναι μια υπέροχη ευκαιρία για να εμπλουτίσεις το λεξιλόγιό σου. Θα ακούσουμε την προφορά τους, θα δούμε παραδείγματα και στο τέλος θα κάνουμε και ένα quiz για να δούμε πού βρίσκεστε. Πάμε παρέα να δούμε πόσες από τις 10 λέξεις που ακολουθούν γνώριζες ήδη. Ξεκινάμε με τη λέξη decide. Decide. Τι σημαίνει αυτή η λέξη? Decide σημαίνει αποφασίζω. Πάμε να δούμε και ένα παράδειγμα. I decided to start English lessons. Αποφάσισα να ξεκινήσω μαθήματα αγγλικών. Και πολύ καλά έκανες. Δεύτερη λεξούλα μας, plan. Γνωρίζουμε τι σημαίνει το plan. Η λέξη plan σημαίνει σχεδιάζω. Πάμε να τη δούμε σε παράδειγμα. We're planning a trip to London. Εμείς σχεδιάζουμε ένα ταξίδι στο Λονδίνο. Περνάμε στην τρίτη λέξη, agree. Τι σημαίνει το agree? Η λέξη agree σημαίνει συμφωνώ. Και στο παράδειγμά μας, I agree with you. Συμφωνώ μαζί σου. Τέταρτη λεξούλα μας, prefer. Prefer. Τι σημαίνει? Prefer σημαίνει προτιμώ. Και μέσα στο παράδειγμα, I prefer tea to coffee. Φτάσαμε στα μισά και στη λέξη try. Πόσες λέξεις μέχρι στιγμής γνώριζες? Πάμε να δούμε λοιπόν αν ξέρεις τι σημαίνει η λέξη try. Είναι το προσπαθώ. Try, προσπαθώ. Και στο παράδειγμά μου, I'm trying to learn new words. Προσπαθώ να μάθω νέες λέξεις. Αυτό που κάνουμε κι εμείς σήμερα. Έκτη λέξη. Περάσαμε τα μισά. Remember. Remember. Έχεις ακούσει αυτή τη λέξη? Το remember σημαίνει θυμάμαι. Και στο παράδειγμά μου, I remember my first teacher. Θυμάμαι την πρώτη μου δασκάλα. Νομίζω όλοι θυμόμαστε την πρώτη μας δασκάλα. Λέξη 7. Forget. Forget. Δεν την έχω βάλει τυχαία εδώ και θα καταλάβεις αμέσως γιατί. Το forget σημαίνει ξεχνώ. Είναι το αντίθετο του remember που είδαμε πριν από λίγο. Forget, ξεχνώ. Don't forget your phone. Μην ξεχάσεις να πάρεις το τηλέφωνό σου μαζί. Πλέον δεν μπορούμε να βγούμε από το σπίτι χωρίς το τηλέφωνό μας. Λέξη 8. Believe. Believe. Είναι μία λεξούλα που βλέπουμε αρκετά συχνά. Ξέρεις τι σημαίνει? Believe σημαίνει πιστεύω. I believe this is true. Πιστεύω ότι αυτό είναι αλήθεια. Προτελευταία λεξούλα. Enjoy. Enjoy. Ξέρεις τι σημαίνει? Enjoy σημαίνει απολαμβάνω. Και
το παράδειγμά μας. We really enjoyed the film. Πραγματικά απολαύσαμε την ταινία. Enjoy. Θα ολοκληρώσουμε τις 10 λέξεις με τη λέξη explain. Explain. Τι σημαίνει αυτή η λεξούλα? Το explain σημαίνει εξηγώ. Explain. Και στο παράδειγμά μου, can you explain it again, please? Μπορείτε να το εξηγήσετε πάλι παρακαλώ? Μία ερώτηση που είναι καλοδεχούμενη από όλους τους καθηγητές, γιατί αυτό δείχνει ότι ο μαθητής έχει ενδιαφέρον. Μπορείς να το εξηγήσεις πάλι? Ώρα λοιπόν για ένα γρήγορο και διασκεδαστικό quiz. Αφού ολοκληρώσαμε τις 10 λέξεις μας, πάμε να δούμε πόσες μπορούμε να ανακαλέσουμε από μνήμης. Αν δεν τις θυμάσαι, δεν θέλω να πιεστείς. Είναι απόλυτα λογικό να μην τις θυμάσαι κάποιες λέξεις με μία φορά που τις είδες. Αυτό σημαίνει απλά ότι θα χρειαστεί να τις κάνεις επανάληψη και να δεις αυτό το βίντεο όσες φορές θέλεις για να σε βοηθήσει απλά να εμπλουτίσεις το λεξιλόγιό σου. Εάν τις θυμάσαι, θα πούμε στο τέλος τι σημαίνει αυτό. Ξεκινάμε λοιπόν με τη λέξη remember. Τι είναι το remember? Είναι το θυμάμαι. Και τώρα πάμε στο αντίθετο. Ξεχνώ. Πώς θα πω ξεχνώ στα αγγλικά? Forget. Βλέπουμε τη λέξη decide. Τι σημαίνει το decide? Σημαίνει αποφασίζω. Θυμάσαι πώς θα πω το προτιμώ? Είναι το prefer. Και πώς θα πω το σχεδιάζω? Σχεδιάζω είναι το plan. Πάμε στη λέξη agree. Agree σημαίνει συμφωνώ. Και το enjoy, τι σημαίνει η λέξη enjoy? Σημαίνει απολαμβάνω. Θυμάσαι πώς θα πω τη λέξη πιστεύω? Το πιστεύω είναι believe. Τι σημαίνει το explain? Explain σημαίνει εξηγώ. Και θα ολοκληρώσουμε το quiz με τη λέξη προσπαθώ. Πώς θα πω προσπαθώ στα αγγλικά? Θα το πω με το ρήμα try. Προσπαθώ. Αν ήδη γνώριζες πάνω από τις μισές λέξεις, αυτό σημαίνει ότι έχεις ανεβάσει το επίπεδό σου από το Α1 στο Α2. Αν γνώριζες και τις 10 λέξεις, τότε το λεξιλόγιό σου βρίσκεται σε επίπεδο Α2 και μπορείς να προχωρήσεις στο επόμενο βήμα σου. Αν δεν γνώριζες τις λέξεις, κανένα πρόβλημα. Σημαίνει απλά ότι είσαι σε αρχάριο επίπεδο και συνεχίζεις κανονικά την προσπάθειά σου. Γράψε μου στα σχόλια ποια από αυτά τα 10 ρήματα γνώριζες ήδη και ποιο σε δυσκόλεψε περισσότερο. Χαίρομαι πραγματικά να βλέπω την πρόοδό σας και να διαβάζω τα σχόλιά σας. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like και κάνε και εγγραφή στο κανάλι, γιατί κάθε εβδομάδα ανεβαίνουν νέα μαθήματα, ειδικά για ενήλικες αρχάριους, εδώ στο Second Chance English. Και αν έχεις ξεπεράσει το επίπεδο A1 και θέλεις να συνεχίσεις οργανωμένα στην πλατφόρμα μαθημάτων μου, θα βρεις τη σειρά Κατακτώντας τα αγγλικά που καλύπτει όλη την ύλη του επίπεδου A2 Α2. Σου αφήνω το σύνδεσμο στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Είμαι η Μαρία και θα σε δω ξανά την επόμενη Παρασκευή με καινούριο μάθημα.